Αχ, καφές, yeah, baby. Τι έγινε ρε αλάνια μου, γιατί με κοιτάτε έτσι. Ούτε ένα καφέ δεν μπορώ να πιω. Τι, να σηκωθώ να στρώσω τον κόλλο μου στη δουλειά. Δουλεύετε μάγκες! Δουλεύετε! Δεν ξέρω αν θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε κάνει τη βάση μας. Και τώρα θα πάμε να αρχίσουμε σιγά σιγά το κοτετσάκι μας. Για πάμε ρε αλάνια μου να αρχίσουμε σιγά σιγά δουλίτσα. Λοιπόν, έχω φέρει καλώδιο από το σπίτι και το έχω φέρει εδώ για να έχουμε ρεύμα να μπορούμε να κάνουμε δουλίτσα. Έχω μαζέψει μερικά εργαλεία τα οποία θα χρειαστούμε και πάμε σιγά σιγά αλάνια μου να ξεκινήσουμε δουλίτσα. Όχι, η καρέκλα δεν είναι για να κάθομαι. Να που χρησιμεύει η καρέκλα αλάνια μου, με βοηθάει όταν είναι μεγάλη απόσταση από το μηχάνημα να μου κρατάει το ξύλο σε ευθεία γραμμή. Λοιπόν, όπως θυμάστε όλοι παιδιά, η βάση μας είναι 6x3 μέτρα, αλλά τα δοκάρια μας είναι 4 μέτρα. Λοιπόν, τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Θα πρέπει να το χωρίσουμε σε δύο ίσα μέρη, δηλαδή 3 και 3 μέτρα, και να τα συνδέσουμε μεταξύ τους. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση τα δοκάρια μας παιδιά είναι 75 mm στο έτσι, δηλαδή 7,5 εκατοστά, και 48 mm στο έτσι, δηλαδή περίπου 5 εκατοστά. Ωραία, μια χαρά είναι πιστεύω για τη δουλίτσα που το χρειάζομαι εγώ για το κοτέτσι. Οπότε πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να κόβουμε τα ξυλαράκια μας περίπου στα 3 μέτρα, όπως βλέπετε έχω σημαδέψει εδώ πέρα. Και το έχω έτοιμο για να το κόψω. Θα κόψω 4 τα οποία θα είναι 3 μέτρα για να είναι τα 2 κάτω και τα 2 από πάνω. Και πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να τα συνδέουμε. Λοιπόν, αλάνια μου, όπως βλέπετε, κόψα τα 2 και τα έχω βάλει εκεί κάτω στην ευθεία. Θα κόψω και τα 2 που θα μπουν από πάνω. Και εκεί πέρα, παιδιά, το πιο ψηλό μας σημείο θα είναι στα 2 μέτρα και 10 εκατοστά περίπου. Και στην από εδώ μεριά θα είναι πιο ψηλό, θα είναι γύρω στα 2,50, 2,5 μέτρα. Έτσι ώστε να υπάρχει το κατάτροχο και να φύγει το νερό να πέφτει σε αυτήν εκεί τη μεριά. Και αφού αλάνια μου έκοψα τα κάτω αλλά και τα πάνω, τώρα άρχισα να κόβω τα κάθετα ανά 2 μέτρα το καθένα. Έτσι ώστε να μπουν κάθετα στην ευθεία. Όπως βλέπετε αλάνια μου, το δοκάρι μου δεν είναι ακριβώς 4 μέτρα. Είναι 3,97. Οπότε για να το μοιράσω σε 2 ίσα μέρη θα το κόψω 1,98 μισό. Έτσι ώστε να βγάλω 2 ίσα μέρη. Λοιπόν φιλαράκια μου, όπως είδατε τα έκοψα 1,98 μισό αυτά που θα μπουν ενδιάμεσα. Εδώ στη δένωση παιδιά εννοείται ότι θα έχουμε 2 και εδώ αλλά και εδώ που τελειώνουν μαζί και θα ενωθούν και μεταξύ τους με τις βίδες, έτσι. Και όπως βλέπετε αλάνια μου, μαζί με το κάτω αλλά και το πάνω συνολικά βγαίνει 2 μέτρα και 8 εκατοστά. Θεωρώ ότι είναι μια χαρά το ύψος. Αυτό θα είναι το χαμηλότερο σημείο όπως έχουμε πει, που θα βρίσκεται σε αυτήν εκεί τη μεριά, και στην από εδώ μεριά θα βρίσκεται τα 2,5 μέτρα. Οπότε πιστεύω είμαστε μια χαρά μέχρι στιγμής. Πάω να κόψω και τα υπόλοιπα. Και αφού παλικάρια μου κόψω τα κάθετα, όπως βλέπετε εκεί, τώρα θα πάω και θα μετρήσω κάθε 60 εκατοστά, ανά 60 εκατοστά δηλαδή, και θα βάλω σημάδια, έτσι ώστε να μπουν ακριβώς στο κέντρο. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε είναι τα 60 εκατοστά και το ξύλο μου πρέπει να έρθει ακριβώς εκεί στη μέση. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο στα 120, 180, 2,40 και μετά στα 3 μέτρα που γίνεται η ένωση. Σε αυτό το σημείο φιλαράκια μου θα χρησιμοποιήσουμε βίδες 100 mm, δηλαδή 10 εκατοστά, για να φτάσει από εδώ μέχρι εκείνο το σημείο που βλέπετε εκεί πέρα περίπου. Και αφού φιλαράκια μου συνδέσουμε και τις δύο μεριές μεταξύ τους, δηλαδή και αυτή αλλά και αυτή, σε όλα τα σημεία, θα έρθουμε εδώ που είναι η ένωση και θα βάλουμε δύο βίδες 70, δηλαδή 7 εκατοστά την κάθε μία, μία από τη μια μεριά και μία από την άλλη. Και θα το κάνουμε σε όλη αυτή την ευθεία, έτσι ώστε να συνδεθούν και μεταξύ τους. Όπως βλέπετε, τσακάκια μου έχω ολοκληρώσει το πίσω μέρος. Το έβαλα εκεί προσωρινά μέχρι να κάνω και τον μπροστινό. Το μπροστινό θα είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα όπως βλέπετε αυτό. Απλά θα είναι πιο ψηλό. Θα είναι περίπου 2,5 μέτρα.
Θα το κάνω και τον μπροστινό και μετά θα μείνουν να γίνουν τα πλαϊνά. Years later. Όπως βλέπετε έχω ολοκληρώσει και τον μπροστινό μέρος, το έχω κάνει στα 2 μέτρα και 45 εκατοστά. Τώρα θα μου πεις, ρε Ανδρέα, ναι, εσύ είσαι έναν 60 αγόρι μου με τα χέρια στην ανάταση, όπως βλέπετε δεν το φτάνω καν, είναι πάρα πολύ μακριά, είναι πάρα πολύ ψηλά. Οι κοτούλες είναι γύρω στα 30 εκατοστά, τι τα θες στα 2,5 μέτρα ύψος. Κοίτα να δεις, τρελός είμαι, ό,τι θέλω κάνω. Λοιπόν, αλάνια μου, κάναμε τον μπροστινό που θα μπει σε αυτήν τη μεριά, κάναμε το πισινό που θα μπει σε αυτήν τη μεριά και τώρα πρέπει να κάνουμε τα πλαϊνά, έτσι. Εδώ τα πράγματα, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε είναι λίγο διαφορετικά, γιατί έχουμε το κατάτροχο, από εδώ έχουμε το 2,45 και από εδώ έχουμε το 2,8. Ωραία. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα σε αυτήν την περίπτωση. Έκανα, όπως βλέπετε, το γύρω-γύρω, αλλά τι γίνεται τώρα εδώ. Στα κοψίματα μου, παιδιά, εδώ πέρα, πρέπει να υπάρχει πλέον λίγο φάλτσο για να κάθονται ομοιόμορφα. Και επίσης, στα πλαϊνά, δηλαδή σε αυτό, αλλά και στην άλλη μεριά, θα έχω πόρτα στη μέση, οπότε θα πρέπει να την κεντράρω κάπως και να έχω περίπου 1 μέτρο άνοιγμα για την πόρτα μου. Το ίδιο πράγμα θα κάνω και στην άλλη μεριά, γιατί υπάρχει πιθανότητα μελλοντικά να το χωρίσω στη μέση και να κάνω 2 διαφορετικά κλουβιά και να έχω 2 διαφορετικές ηλικίες. Για παράδειγμα, στη μια μεριά μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, 1 χρόνου και στην άλλη 6 μήνων. Κάπως έτσι, ρε παιδί μου, μπορεί να το κάνω μελλοντικά, θα δω, δεν ξέρω ακόμη. Οπότε θα έχω είσοδο και σε αυτήν τη μεριά, αλλά και στην άλλη μεριά. Και ανάλογα με το κατάτροχο που θα έχετε, δηλαδή ανάλογα με το ύψος που έχει μια μεριά με την άλλη, δίνετε και τις ανάλογες μοίρες στο κόψιμο, έτσι. Εγώ για παράδειγμα αυτή τη στιγμή το έχω στο 10, δεν ξέρω κατά πόσον φαίνεται καλά και αν μπορεί να το διακρίνετε. Έτοιμο και αυτό, τα έχω συνδέσει όλα μεταξύ τους, έμεινε μόνο εδώ πέρα που θα μπει το γύρω-γύρω της πόρτας, αλλά αυτό θα το βάλω αργότερα. Οπότε πάμε να το διπλασιάσουμε, να κάνουμε δηλαδή και για την άλλη μεριά. Και μόλις το διπλασιάσαμε, λίγο φλαράκια μου όπως βλέπετε, έχω κάνει και το δεύτερο για την άλλη μεριά. Και τώρα πιστεύω ότι είμαι πανέτοιμος να συνδέσω όλες τις μεριές μεταξύ τους για να δούμε τι έχουμε κάνει. Ο Θεός θα βάλει το χέρι του. Και εδώ το αποτέλεσμα, αλάνια μου, λοιπόν, τα έχω στήσει στην ευθεία όπως βλέπετε. Εν τω μεταξύ τελικά έκανα και το χώρισμα μέσα στη μέση όπως μπορείτε να δείτε. Εν τω μεταξύ αυτή τη στιγμή, παιδιά, κρατιούνται μόνο με αυτό εδώ πέρα το σφιχτηράκι, ένα σε κάθε γωνία όπως βλέπετε. Τώρα εγώ πρέπει να φύγω για δουλειά, εν τω μεταξύ ελπίζω αύριο το πρωί που θα επιστρέψω να είναι ακόμη στη θέση τους. The next day. Ναι, γεια σας, είναι κανείς εδώ? Δεν ξέρω αν εσείς, αλάνια μου, βρίσκεστε ακόμη εδώ, πάντως η κατασκευή από ό,τι φαίνεται είναι ακόμη στη θέση της. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό σημάδι. Η αλήθεια είναι ότι φοβόμαι όλο το βράδυ ότι θα έρθω και θα τη βρω τέζα, αλλά οκ, όλα καλά. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε αυτή τη στιγμή, αλάνια μου, είναι θα αρχίσω σιγά σιγά να στερεώνω όλη την κατασκευή κάτω στο έδαφος, γύρω-γύρω, κάτω στο τσιμέντο. Κάθε περίπου 80 εκατοστά με 1 μέτρο θα μπαίνει ρόμπολ, έτσι ώστε να στερεωθεί κάτω στη γη. Και μετά θα πάρω το αλφάδι μου και θα αρχίσω να αλφαδιάζω σε διάφορα σημεία και να αρχίσω να στερεώνω με βίδες μεταξύ τους τη μία μεριά με την άλλη. Βλέπετε τώρα ακόμη είναι με τα σφιχτηράκια, έτσι. Για να γίνει αυτή η δουλίτσα, αλάνια μου, χρειαζόμαστε μερικά εργαλεία όπως αυτά εδώ, δηλαδή ένα δράπανο, μια αρίδα γενικής χρήσεως. Τώρα θα μου πεις γιατί γενικής χρήσεως? Γιατί, παιδιά, θα τρυπήσουμε και ξύλο αλλά και τσιμέντο και χρησιμοποιώ αυτού του τύπου αρίδες που είναι πάρα πολύ καλές. Τρυπάνε τα πάντα, τρυπάνε κεραμικά, σίδερα, ξύλα, τα πάντα όλα. Είναι πάρα πολύ δυνατές, έτσι δεν χρειάζεται να αλλάζω αρίδα μια για το ξύλο, μια για το τσιμέντο. Μετά θα χρειαστούμε αυτό το δράπανο κατσάβιδο για να κάνουμε στην αρχή τις πολλές συστροφές, έτσι ώστε να γλιτώνω χρόνο και μετά θα σφίγγω στο χέρι για να είμαι σίγουρος ότι έχει σφίξει καλά. Και εννοείται ότι θα χρειαστούμε και αυτό, το οποίο είναι γύρω στα 12 εκατοστά, είναι για δεκάρα αρίδα, δηλαδή αυτή η αρίδα εδώ πέρα είναι δεκάρα. Και θα μπουν περίπου τα 5 εκατοστά στο ξύλο και τα υπόλοιπα 5-6 εκατοστά που μένουν θα είναι μέσα στο τσιμέντο. Έχω βάλει και έξτρα ροδελίτσα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για περισσότερο κράτημα. Αυτό δεν είναι εργαλείο, είναι ο καφές μου. Στην υγεία σας. Για να είναι ικανοποιητικό το αποτέλεσμα, αλάνια μου, πρέπει να φτάσετε στο σημείο να μην μπορείτε να το σφίξετε
άλλο. Ωραία. Να βλέπετε εδώ κάτω ότι έχει πατήσει ομοιόμορφα και εδώ βλέπετε ότι έχει σηκωθεί πάνω αυτό. Είναι επειδή το τράβηξε προς τα πάνω, σημαίνει ότι έχει πατήσει και έχει ανοίξει μέσα. Έχει ανοίξει μέσα στο τσιμέντο αυτό το πράγμα, οπότε σημαίνει ότι έχει πιάσει καλά. Έτσι πρέπει να γίνουν όλα, όπως αυτό. Και αφού φιλαράκια μου τελείωσα με το στερέωμα γύρω κάτω στο έδαφος, τώρα έχω πάρει το αλφάδι μου και έχω αρχίσει να αλφαδιάζω σε διάφορα σημεία του κοντετσιού. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω βάλει και κόντρα, γιατί θέλει να πάει λίγο αριστερά πάνω. Το ίδιο έχω κάνει και από εδώ και θα το κάνω όπου χρειάζεται μέχρι να έρθει σε ένα καλό επιθυμητό αποτέλεσμα και τότε θα αρχίσουν να ενώνουν όλες τις μεριές μεταξύ τους με βίδες και μετά θα βάλουμε εννοείται και τα πάνω για να μπορέσουν να βιδωθούν τα πάνελ, έτσι. Βλέπετε εδώ είναι κέντρο και εδώ είναι κέντρο. Θα το δούμε λίγο και στην άλλη μεριά από εδώ. Λοιπόν, και εδώ είναι κέντρο. Και εδώ είναι κέντρο, όπως βλέπετε. Οπότε είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο. Θα αρχίσω σιγά σιγά να αλφαδιάζω και να στερεώνω όλες τις μεριές μεταξύ τους. Και μετά θα αρχίσουμε να βάζουμε τα από πάνω που θα βιδωθούν τα πάνελ. Όπως βλέπετε φιλαράκια μου, η κοντετσάρα μας προχωράει και πάει τρένο. Έχω αλφαδιάσει σε όλα τα σημεία. Επίσης, έχω βάλει αυτές τις κάθετες μπάρες για περισσότερη ενίσχυση και ασφάλεια. Και αυτό που μένει ουσιαστικά, λάνια μου, για να ολοκληρωθεί το καλούπι, ο σκελετός, όπως θέλετε πείτε το, είναι να μπουν εδώ πέρα τα γύρω-γύρω της πόρτας και σε αυτήν τη μεριά, αλλά και στην άλλη. Και επίσης πρέπει να φτιαχτεί το από πάνω γύρω-γύρω, έτσι ώστε να μπουν και οι κάθετες, στις οποίες κάθετες θα βιδωθούν τα πάνελ μας. Αυτό που θέλω, αλάνια μου, από εσάς αυτή τη στιγμή είναι να μου γράψετε κάτω στα σχόλια και να μου πείτε μια γνώμη. Ουσιαστικά τι θέλω να μου πείτε? Θέλω να μου πείτε αν εδώ στο χώρισμα στη μέση θέλετε να αφήσω μια πορτούλα, έτσι ώστε άμα θέλω να περνάω από τη μια μεριά στην άλλη, ή άμα θέλω να κάνω το κοτέτσι μου όλο ενιαίο, να ανοίγω την πορτούλα. Για πείτε μου γνώμη, να το κάνω δύο ξεχωριστά και να κοπεί όλο εδώ πέρα, ή να αφήσω μια πορτούλα εδώ πέρα και να μπορώ να συνδέω αν θέλω το ένα με το άλλο ή αν θέλω να περάσω. Για πάμε ρε αλάνια μου να κόψουμε και αυτά που χρειαζόμαστε για πάνω, έτσι ώστε να τα εφαρμόσουμε και αυτά. Ναι ρε φίλε, πάμε λίγο ρε τσακάλι μου, πάμε λίγο hype. Όπως βλέπετε είναι έτοιμο και το πάνω. Είναι έτοιμο να υποδεχτεί τα πάνελ μας. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, αλάνια μου, αυτό που έχει μείνει τώρα αυτή τη στιγμή, πρέπει να πάω να κόψω και αυτά για τις πόρτες, τα γύρω-γύρω. Για πάμε λίγο. Και τώρα, αλάνια μου, θα κόψουμε στο 1,90 για τα γύρω-γύρω της πόρτας. Έτσι. Δυναμίτες μου, επιτέλους έχω τελειώσει με το σκελετό. Θεωρώ ότι έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Αυτό βέβαια, αλάνια μου, θα μου το πείτε εσείς κάτω στα σχόλια, γιατί η γνώμη σας μετράει πάρα πολύ για μένα. Επίσης θεωρώ ότι άξιζε τον κόπο το κάψιμο που έχω φάει από τον ήλιο. Βέβαια, αλάνια μου, έτσι πληροφοριακά δεν τρώγομαι. Είμαι 100% λίπος, καμία διατροφική αξία, οπότε θα σας πρότεινα να το ξανασκεφτείτε, έτσι. Και για να μην ξεχνιόμαστε, αλανίτες μου, κάντε ένα δυνατό like, έτσι, για να καταλάβω ότι σας άρεσε. Αφήστε μου κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας και το τι άλλο θα θέλετε να δείτε. Και μην ξεχάσετε να κάνεις εγγραφούλα, γιατί έρχονται πολύ ωραία βιντεάκια και εμείς, αλάνια μου, εννοείται, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, το συντομότερο δυνατό. Γεια χαρά σε όλους!